φέρεις τα πράγματα και έχω και ένα φωτιστικό μέσα. Αντώνη μου, θέλω να προσέξεις, να το πω που, βέβαια εσύ είσαι σε αυτά. Δηλαδή εδώ δεξιά που θα μπούμε στην κουζίνα. Ξέρετε, τον προκατόχο. Και τι ιστορία έχει εδώ πέρα? Η ιστορία είναι ότι χτίστηκε τότε. Το 1923. Το ξέρουμε, καλά το ξέρει ο κύριος. Ότι χτίστηκε τότε. Ναι. Ο Μάκης βέβαια το έχει κοιτάξει λίγο περισσότερο με τα συμβόλαια. Έχουμε βρει τα συμβόλαια. Χτίστηκε, έμεινε στα παιδιά αυτού του ζευγαριού. Έναν Σπύρο και μια Ελισάβετ. Η Ελισάβετ έφυγε, παντρεύτηκε αλλού. Εδώ κοντά γειτονικά, ας πούμε. Το λειτουργήσε ο Σπύρος ως αγκουνάδικο και έμενε ως το 70. Τώρα δεν ξέρω μετά για ποιο λόγο πουλήθηκε. Το πήρε ένας μεσίτης συμβολεογράφος έτσι και λειτουργήσε για κάποια χρόνια γραφείο μπροστά. Δεν ξανακατοικήθηκε στα σπίτια από τότε. Ναι, λέω ιστορία από Χρυσό, ας πούμε. Να περάσω λίγο να δω και δίπλα. Της καταστάσεως. Θέλω να δούμε, γιατί αν μπαζωθεί κάτι ή αν... Ανεβαίνουμε πάνω. Ναι, κανονικά ανεβαίνετε. Μας αντέχει, Ναι. Έχουμε τσεκάρει. Μην ανησυχείτε. Ένα ολόκληρο σπίτι πάνω, Τα πατώματα είναι καλά ή βρεθούμε από κάτω? Και ένα δωμάτιο και κάπως περνάει απέναντι, πάει κι άλλο πάνω το, ναι. Άρα τα ράτσα τώρα τι να δούμε πάνω, θα πάρουμε από εδώ για ψυχές εικόνες, δεν χρειάζεται να δούμε. Ωραία. Οπότε θα κάνουμε κάτω ξανά, να στήσουμε, να πάρουμε πρώτα τις εικόνες κάτω και μετά να βάλουμε για πάνω να σκανάρουμε. Να μην φάνουμε εμείς. Δεν θέλω να στεθείς. Αυτό που κάτι παράξενο ένα βράδυ και γίνει σε αυτό το δωμάτιο μέσα που πήγαινε. Εκεί δεν το παρέφερε. Τι έγινε πάλι? Ήταν τίποτα απ' έξω, σαν σκιά να πηγαίνω ερχόταν, σαν Πολύ έντονο. Δεν ήταν απλό. Το είδαμε και δύο. Τώρα φύγαμε μετά, εγώ φοβήθηκα περισσότερο μην γινόταν τίποτα πώς αντιδράσει η Μαρία, αλλά από τότε δεν έχουμε ξανάρθει βράδυ. Μήπως ήταν τίποτα απ' έξω, κάποιο Αυτό, σπίτι? Ήταν και φωτισμός. Βγήκα κατευθείαν έξω και κοίταζα πάνω να δω. Δεν είδα τίποτα. Προσέξτε το κεφάλι εδώ, Να σε περιμένω καλύτερα εδώ εγώ. Εμείς δεν σας ακολουθούμε, μετά από τον κύριο Χρήστο. Κάτσε γιατί δεν βλέπω τώρα χωρίς ωραία. Αυτό που θα κάνουμε σε πρώτη φάση είναι μια σάρωση του χώρου με έναν γεωφυσικό ανιχνευτή αποστάσεων για να ανακαλύψουμε τα σημεία ενδιαφέρον μέσα από γεωφυσικές εικόνες. Στη συνέχεια, αν δούμε κάτι ενδιαφέρον, θα χρησιμοποιήσουμε τοπικούς ανιχνευτές για να επιβεβαιώσουμε το σημείο 0. Στα παλιά σπίτια, λόγω των πολλών μετάλλων που υπάρχουν, είναι αδύνατο να ξεκινήσουμε μια έρευνα με τοπικούς ανιχνευτές, γιατί θα παράγουν ήχους και ενδείξεις σε κάθε μέταλλο και δεν θα μπορέσουμε να βρούμε τα ενδιαφέρον μέταλλα. Άμα βγαίνει μεταλλά. Βγαίνει μέταλλα, ναι. Πάμε μέσα στο έτσι. Στα πήρε. Να φέρεις. Γιατί. Πήγαινε. Πήρα. Τώρα πήρε. Οκ, το πήρα. Θέλει να έρθετε να δείτε. Ο Μάκης να έρθει. Μάκη. Ο Μάκης, κοντά σας. Κάτσε. Ναι. Κοίτα Μάκη, εδώ βλέπεις παίρνουμε γεωφυσικές εικόνες, τώρα σκανάρουμε τα πάντα μέσα εδώ. Πάμε υπόγειο. Κανονικό. Σταματώ.
Ναι. Εσύ πρέπει να πάρουμε καλή δουλειά εδώ. Θα πάρουμε όλα αυτά. Ναι. Βαράει εδώ μέταλλα παντού. Πάμε. Πάμε εμάς. Ωραία, να κλείσω μία, κλείνω. Ναι, εντάξει, πήρε. Ωραία, κλείνω. Ναι, βγαίνω κι εγώ. Ναι, για να μπορούμε να ξεδαθούμε να ανέβω πάνω. Δεν μπορώ να ανέβω πάνω έτσι. Πάμε πάνω. Και πάλι προσέχε. Εδώ προσκυνθείς κάτω. Το καλό είναι ότι μπορείς να κάνεις γρήγορα σκαναρίσματα. Τώρα εδώ βαράνε τα μέταλλα βέβαια, αλλά θα δούμε τι μέταλλα είναι. Μας τα βγάλει. Μάκη, τώρα κάνουμε μια σάρωση του χώρου για να δούμε τι μέταλλα υπάρχουν και τι αν είναι κάποιο ευγενή μέταλλο ή σιδερούχα, για να καταλάβουμε. Έχουμε μια περίμετρο 50 μέτρα που μπορούμε να σαρώσουμε τα πάντα. Έχουμε πάρει ευγενή μέταλλα. Το μηχάνημα μας δίνει και όλα τα μέταλλα που υπάρχουν, γι' αυτό ακούς διάφορους θορύβους. Μου λέει κάθε μέταλλο που βρίσκει τι είναι, και ηχητικά και οπτικά το βλέπω στην οθόνη, και μετά κάνουμε και ανάλυση το να ξέρουμε τι μέταλλο είναι. Έχουμε μια εμβέλεια 50 μέτρα γύρω-γύρω που σκανάρουμε, με εικόνες γεωφυσικές, και έχουμε και βάθος πάνω από 10 μέτρα. Οπότε καλύπτουμε το χώρο πολύ γρήγορα δηλαδή. Και το υπόγειο. Το υπόγειο το πήραμε, γεωφυσική εικόνα. Τώρα πάμε να σαρώσουμε και εδώ, να το πιάσουμε όλο. Έτοιμοι? Ναι. Πήρα. Εντάξει. Πήραμε. Όχι ακόμα. Πήραμε. Τώρα είναι αυτό. Πήραμε. Τώρα. Ωραία, πάμε και στο μέσα δωμάτιο. Τώρα και μία μπροστά που είναι και τώρα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Τώρα και μία θεία. Άρα είναι αυτό. Έτοιμοι? Ναι, ναι. Οκ. Πάμε στο δωμάτιο. Μέταλλα που βγουν τώρα μέταλλα. Έχει πολύ μεγάλο μας. Πάμε. Πάμε, είμαστε έτοιμοι. Πήραμε. Τώρα. Θα πάμε και εδώ που έχουμε υπόλοιπο. Μια παταράκι. Πάμε. Πάμε. Είμαστε οκ. Πάμε. Ναι. Μία έτσι. Πάμε. Πάμε, ναι. Ωραία. Τέλεια. Τώρα κάνουμε και μία από εδώ. Να ρωτήσω εδώ. Τι άλλο σημείο έχουμε? Όλο το τραβήξαμε. Θα το τραβήξουμε και μια. Στο μαγαζί, στο τέλος. Το μαγαζί που είναι, να το πάρουμε από εδώ παραπάνω 50 μέτρα. Όχι, εδώ, άμα πας από κάτω, είναι ακριβώς από κάτω με αυτό. Να πάρω και μία κάθετη εδώ. Αν και την πήρα αυτή, να μας πάρω. Πήραμε, πάρε μια.
Έλα πιο πίσω, το πάρω. Ξέρετε, είναι μέχρι εδώ. Δεν με πειράζει, δεν με πειράζει. Έχω 50 μέτρα απόσταση. Ναι, μου το είπατε. Πήραμε. Όχι. Τώρα. Ωραία και αυτό. Τι άλλο έχουμε μείνει να πάρουμε. Εδώ νομίζω είμαστε πλήρεις. Και γιατί σου βαράει τη συνέχεια. Έχει πιάνει μέταλλα παντού. Δηλαδή πάντως σίδερα. Ναι. Αφού μόνο το ταβάνι. Μα δεν Τα μέταλλα αυτά τα δούμε στην ανάλυση τι είναι το καθένα. τα πιανούν. Όλα αυτά είναι γεωφυσικές εικόνες τώρα. Βλέπουμε, χαρτογραφούμε όλο το κτίριο τώρα. Μέχρι 10-15 μέτρα κάτω. Όχι για τα μέταλλα, γενικά να δούμε τι γινόταν εδώ, τα παλιά τα χρόνια. Είναι περίπου ένας, να σας πω κάτι, ένας αιώνας είναι το σπίτι. Ναι. Σκεφτείτε. Λοιπόν, από εδώ νομίζω τελειώσαμε. Τα έχουμε πάρει πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά, τα πήραμε όλα. Ναι, είμαστε κομπλέ. Μπροστά τα πήραμε, τα βάνια πήραμε, πατώματα πήραμε, κάτω πήραμε, σκάλα και αυτά που ανεβαίναμε. Το υπόγειο το πήραμε. Το υπόγειο το πήραμε. Τι μας έχει μείνει. Το μαγαζί μπροστά από εδώ το πήραμε πάνω. Έχει υπόγειο κάτω το μαγαζί. Όχι, όχι. Αυτό το υπόγειο που είδατε. Μόνο εδώ το υπόγειο αυτό είναι είναι. κατά την κουζίνα Ναι. μόνο. Δεν πάει άλλο. Οπότε τα έχουμε πιάσει όλα αυτά. Εντάξει, αντί όμως είμαστε καλυμμένοι. Θα ξεσυνδέσουμε να μπορούμε να κατέβουμε. Συνσύνδεσέ με, Ναι, προσέξτε λιγάκι. βγαίνω το πρόγραμμα. Ναι, μας τα λίγο το καλά δεν είναι. Να το πεις. Να κατεβαίνω εγώ. Κατέβασε. Να είμαι ήσυχοι πριν το φτιάξουμε. Θα φανούμε οτιδήποτε μέταλλα έχει, ό,τι σκανάραμε. Όλα τα μέταλλα, όλες οι Να κατηγορίες. σας πω, να ξέρουμε και ότι έχει κάποια σίδερα εδώ, να μην πάθουμε τίποτα, να είναι γύρω το κτίριο. Ξέρετε, είναι και αυτό Θα σημαντικό. τα δούμε όλα σε χαρτογράφηση. Αυτό. Δεν έχει και καλά με επισκέπτη. Μπορεί να είναι κανένα σταμένος από κάτω. Δεν ξέρετε, γιατί η καταπακτή, ξέρετε τι έκανε, έβγαζε απ' έξω. Μάλλον με Είχε τον ένα πόλεμο. πέρασμα που βγαίνει απ' έξω και το έχουν κλείσει. Δηλαδή για να Σε πολλά βοηθιέται ο σπίτια. κόσμος να βγαίνει έξω στον πόλεμο. Σε Να, πολλά αυτά οι σπίτια. καταπακτές που λέμε. Και Προσέξτε. σκέψου ότι στο υπόγειο δεν είχε κατέβει κανένας. Ναι. Δηλαδή ο Μεσίτης που το είχε πάρει πριν από εμάς δεν είχε Δεν κατέβει ποτέ ήξερε λέει, ότι στο υπήρχε υπόγειο. υπόγειο. Καταλάβατε. Δεν μπορώ να κατέβω εύκολα κάτω τώρα. Γιατί? Καλά. Δεν κατέβηκες. Προηγουμένως με χίλια ζόρια. Μάκη, κράτησε τον κύριο Έλα, Χριστό. βοήθεια. Ναι, δεν βλέπω. Εδώ στην αρχή τουλάχιστον, κύριε Χριστό. Να σας Εδώ, βοηθήσει. εντάξει. Ωραία. Εντάξει, έστω. Ευχαριστώ. Εντάξει. Δεν είναι και εδώ. Εσύ δεν θα υπόγειο. Νομίζω ότι έχουμε πάρει πάρα πολλά. Στα περασμένα χρόνια οι άνθρωποι δύσκολα εμπιστευόντουσαν τράπεζες και συνήθως ό,τι πολύτιμο είχαν το έκρυβαν στα σπίτια τους. Έχουμε βρεθεί πολλές φορές μπροστά σε τέτοιου είδους ανακαλύψεις και για μένα στα παλιά σπίτια υπάρχουν πολλές πιθανότητες κάποιος να βρει κρυμμένα αντικείμενα. Η σωστότερη επιλογή είναι πρώτα να γίνει σάρωση με γεωφυσικό αποστάσεων, ώστε μέσα από τις εικόνες και τις ηχητικές με οπτικές ενδείξεις να βρούμε τα σημεία που υπάρχουν ενδιαφέρον μέταλλα και στη συνέχεια, αν είναι απαραίτητο, να κάνουμε χρήση κάποιου τοπικού ανιχνευτή τύπου pinpointer για να εστιάσουμε στο σημείο 0. Σε τέτοιου είδους έρευνες που αφορούν παλιά σπίτια χρειάζονται κάποιες διαφορετικές τεχνικές από αυτές που κάνουμε σε εξωτερικούς χώρους, γιατί πολλές κατηγορίες των μετάλλων που υπάρχουν παντού μπορούν πολύ εύκολα να μπερδέψουν τον ερευνητή. Η ώρα έρευνας, η θερμοκρασία του χώρου, η υγρασία είναι μερικά από τα στοιχεία που πρέπει να λάβουμε υπόψη μας. Γι' αυτό και η έναρξη της έρευνας θα πρέπει να γίνει με έναν ανιχνευτή που έχει όλα αυτά τα στοιχεία μετρήσεων, για να δίνει μια ξεκάθαρη εικόνα στο χειριστή. Η επιλογή μας στο να κάνουμε χρήση ενός γεωφυσικού ανιχνευτή αποστάσεων σε εσωτερικό χώρο έγινε γιατί έχουμε όλα αυτά τα στοιχεία που χρειαζόμαστε
για να έχουμε ένα επιθυμητό αποτέλεσμα.